Γεια σας κορίτσια, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Ειρήνη και πάω να σας δείξω πώς μπορείτε να φτιάξετε αυτό το υπέροχο σχέδιο σε runner. Πλέχεται πάρα πολύ απλά, δεν έχει βαθμό δυσκολίας, μπορείτε κι εσείς οι αρχάρες να το φτιάξετε, αρκεί να ακολουθήσετε πιστά τα βήματα που σας δίνω μέσα στο βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, να πατάτε το κουδουνάκι για τα νέα βίντεο που ανεβάζω καθημερινά, το χεράκι μου αρέσει για να φτιάχνετε τα σχέδια και να τα μοιράζετε με τις φίλες σας. Σκοπός είναι πάντα να μοιραζόμαστε τα σχέδια. Κορίτσια, όπως γνωρίζετε, στα βίντεο υπάρχουν ρυθμίσεις. Είναι το γρανάζι το οποίο βλέπετε, το ανοίγετε, πάτε ταχύτητα αναπαραγωγής, επιλέγετε την ταχύτητα στην οποία εσείς μπορείτε να πλέξετε. Εγώ ενημερώνω σιγά σιγά σε όλα μου τα κανάλια με υπότιτλους και κάτι ακόμα. Στο τέλος του εκεί που το γρανάζι, στο τελευταίο σημείο υπάρχει ένα τετράγωνο. Αν το πατήσετε, πάτε σε πλήρη οθόνη και βλέπετε καλύτερο το βίντεο. Πάμε να αρχίσουμε το σχέδιο. Κορίτσα, πάμε να κάνουμε το σχέδιό μας. Εγώ θα το κάνω στο βίντεο σε δείγμα. Εσείς θα υπολογίσετε το τραπέζι σας, το πλάτος και το μήκος, ακολουθώντας τις οδηγίες μου. Το βελονάκι μου είναι ένα τριάρι. Το νήμα μου είναι το αλιζέ, το ντίβα, είναι βαμβακερό, εσείς μπορείτε να βάλετε οποιοδήποτε άλλο νήμα θέλετε. Θα πάρετε την κλωστή σας γύρω από το δαχτυλό σας, έναν κύκλο, θα τον ευγάλετε, θα βάλετε μέσα το βελονάκι, θα τραβήξετε την κλωστή και με τα άλλα δύο δάχτυλα, είπαμε τραβάμε, να σχηματίσουμε τον κόμπο. Στη συνέχεια πάμε να κάνουμε 5 αλυσίδες, 1, 2, 3, 4, 5. 2 φορές κυκλικά στο βελονάκι μου ώστε να πάω στην πρώτη αλυσίδα, να βάλω μέσα στο βελονάκι μου, να τραβήξω, να πάρω κλωστή να κλείσω τις δύο πρώτες μου θηλιές, θα πάρω κλωστή τις άλλες δύο και τις δύο τελευταίες. Πάμε να κάνουμε αυτή την ιδιαίτερη αλυσίδα και τη χρησιμοποιώ εγώ πάρα πολύ συχνά σε runner. Γιατί έτσι δεν μαζεύει και δεν σας τραβάει. Πάμε πάλι να κάνουμε 5 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4, 5. 2 φορές κυκλικά. Μπαίνω από τη μία μου θηλιά στην απέναντι θηλιά το βελονάκι μου. Παίρνω την κλωστή μου, την περνάω από τις δύο μου θηλιές και τώρα την τραβάω. Παίρνω κλωστή, κλείνω τις δύο πρώτες μου θηλιές, τις άλλες δύο και τις δύο τελευταίες. Να ξέρετε ότι είναι επανάληψη στις 3 αλυσίδες. Όταν λέω 3 αλυσίδες, έχω κάνει 2. Θα πάω να κάνω και την τρίτη. Πάντα οι αλυσίδες σας πρέπει για να σας βγει το σχέδιο να είναι μονός αριθμός. Έχω κάνει 2. Πάμε τώρα να κάνουμε άλλες 1, 2, 3, 4, 5. 2 φορές πάλι κυκλικά μπαίνω από τη μία μου θηλιά στην θηλιά απέναντι στις 2. Παίρνω την κλωστή μου, τραβάω. Παίρνω κλωστή, κλείνω τις δύο πρώτες μου θηλιές, τις άλλες 2 και τις δύο τελευταίες. Βλέπετε, έχω κάνει 3. Πάω εγώ να κάνω 7. Συνολικά δηλαδή άλλα 4 για να συνεχίσουμε το βίντεο. Λοιπόν, τελείωσα. Βλέπετε, θα γυρίσουμε. Θα μπω ακριβώς σε αυτό εδώ το σημείο. Θα τραβήξω, θα περάσω και την άλλη θηλιά να κλείσω με βουβό. Στη συνέχεια θα πάμε να κάνουμε 7 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Θα πάρω κλωστή, θα μπω εδώ μέσα στην τρυπίτσα και θα κάνω ένα ποδαράκι. Στην ουσία μας σχηματίστηκε το V. Από την κάτω μεριά που δεν θα τη χρησιμοποιήσουμε, δεν θα τη χρησιμοποιήσω γιατί εδώ θα βάλετε τις φούντες σας. Τώρα θα πάρω κλωστή και για να περάσω απέναντι θα κάνω 5 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4, 5. Θα πάρω κλωστή στο βελονάκι μου, θα περάσω εδώ απέναντι, στην απέναντι εδώ τρυπίτσα, θα τραβήξω και θα κάνω ένα ποδαράκι, 1, 2 αλυσίδες, παίρνω κλωστή ξανά μέσα στην τρυπίτσα, άλλο ένα ποδαράκι. Τώρα πάλι 5 αλυσίδες, 1, 2, 3, 4, 5. Παίρνω κλωστή στην απέναντι τρυπίτσα εδώ πέρα. Βάζω το βελονάκι μου, τραβάω, παίρνω κλωστή και κάνω ένα ποδαράκι, 1, 2 αλυσίδες, παίρνω κλωστή μέσα στο ίδιο σημείο, άλλο ένα ποδαράκι. Με λίγα λόγια, ό,τι κάναμε από αυτό μας το σημείο μέχρι τα εδώ, θα το κάνουμε από εδώ που είναι το βελονάκι μας μέχρι το τέλος της σειράς. Λοιπόν, τελειώσαμε τη σειρά μας, γυρνάμε πάντα το πλεκτό μας όταν πρόκειται να κάνουμε αλυσίδες και πάμε να κάνουμε
1, 2, 3, 4 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή, θα μπω εδώ μέσα στην τρυπίτσα και θα κάνω 6 ποδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5 και άλλο ένα 6. Θα περάσω εδώ δίπλα, εδώ που έχω τις 5 μου αλυσίδες, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα περάσω να κλείσω και τις 2 μου θηλιές με ένα άριχτο, θα πάρω κλωστή εδώ μέσα στο βέ μου 6 ποδαράκια. 1, 2, έχω κάνει 3 ποδαράκια, θα πάρω κλωστή, θα κάνω και το τέταρτο. Έχουμε κάνει 4 ποδαράκια, παίρνω κλωστή, πάμε να κάνουμε και τα άλλα 2 ώστε να έχω 6, 5 και άλλο ένα 6. Στη συνέχεια 1, 2 αλυσίδες, παίρνω κλωστή και στο ίδιο σημείο θα κάνω πάλι 6 ποδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5 και άλλο ένα 6. Θα περάσω εδώ δίπλα, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω πάλι και τις 2 μου θηλιές με ένα άριχτο. Τώρα πάω να ξανακάνω το ίδιο, ό,τι έκανα δηλαδή εδώ. Θα πάρω κλωστή και εδώ που έχω το βέ μου, θα πάω να κάνω αυτή τη φορά πάλι 6 ποδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5 και άλλο ένα 6, 1, 2 αλυσίδες, παίρνω κλωστή ξανά στο ίδιο σημείο μου, δηλαδή μέσα εδώ που έχω το βέ μου, 6 ποδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5 και άλλο ένα 6. Βλέπετε, ό,τι έκανα από εδώ που έχω το δάχτυλό μου μέχρι εδώ που έχω το βελονάκι μου, δηλαδή τώρα που θα πάμε να κάνουμε ένα άριχτο, θέλω να μου το κάνετε μέχρι να τελειώσει η σειρά σας. Και εδώ ακριβώς στο τελευταίο θα πάμε να κάνουμε ακριβώς αυτό εδώ. Αλλά όταν φτάσουμε εκεί θα συνεχίσω το βίντεο. Ωραία, έφτασα εδώ που είναι στο τέλος. Τι θα κάνω? Πάω να κάνω πρώτα το ένα μου άριχτο και τώρα θα πάρω κλωστή και θα μπω εδώ ακριβώς μέσα στην τρυπίτσα και θα κάνω 6 ποδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5 και άλλο ένα 6, 2 αλυσίδες, παίρνω κλωστή και μετράω 1, 2, 3 στην τρίτη μου αλυσίδα. Θα βάλω το βελονάκι μου ώστε να κάνω ένα ποδαράκι. Τώρα θα γυρίσω το πλεκτό μου και θα μπω ακριβώς εδώ μέσα στην τρυπίτσα, θα βάλω δηλαδή το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα περάσω την άλλη μου θηλιά να κλείσω με βεβό και θα πάω να κάνω 6 αλυσίδες. 2, 3, 4, 5, 6, θα πάρω κλωστή, θα μπω εδώ μέσα στην τρυπίτσα μου και θα κάνω ένα ποδαράκι. Τώρα 1, 2, 3, 4, 5 αλυσίδες, παίρνω κλωστή, περνάω εδώ απέναντι εδώ μέσα στην τρυπίτσα μου και πάω να κάνω ένα ποδαράκι. Στη συνέχεια 1, 2 αλυσίδες, παίρνω κλωστή ξανά μέσα στην τρυπίτσα, άλλο ένα ποδαράκι. Βλέπετε, επαναλαμβάνω τη δεύτερη μου σειρά. Στην ουσία το συγκεκριμένο σχέδιο είναι επαναλαμβανόμενο 2 μόνο σειρών, της δεύτερης και της τρίτης. Τώρα πάω να ολοκληρώσω την δεύτερη, στην ουσία την τρίτη μου σειρά, η οποία είναι η τέταρτη σειρά, στην οποία είναι η δεύτερη μου, και να την τελειώσω και να σας πω τη συνέχεια. Δηλαδή κάνω επανάληψη. Ό,τι έκανα από εδώ μέχρι τα εδώ θα το κάνω από εδώ μέχρι το τέλος της σειράς. Λοιπόν, τελείωσα τη σειρά μου, γυρνάω το πλεκτό μου, μπαίνω εδώ μέσα στην τρυπίτσα. Πάω να κάνω 1, 2, 3, 4,
και μία 5 αλυσίδες, παίρνω κλωστή εδώ που έχω το β μου 6 ποδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5 και άλλο ένα 6. Θα περάσω εδώ που έχω τις 5 μου αλυσίδες, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω μαρίχτο. Με λίγα λόγια επαναλαμβάνω την τρίτη μου σειρά. Τώρα θα πάρω κλωστή, θα περάσω εδώ δίπλα. Και τι θα κάνω εκεί? Τα 6 μου ποδαράκια. 1, 2, παίρνω κλωστή εδώ που έχω το β μου. 3, 4, 5 και άλλο ένα 6. Βλέπετε? 1, 2 αλυσίδες, παίρνω κλωστή εδώ στο ίδιο σημείο, πάλι 6 ποδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Θα περάσω εδώ δίπλα, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα κλείσω μαρίχτο. Είπαμε, θέλω να μου κάνετε επανάληψη τις δύο σας σειρές. Συγκεκριμένα τη δεύτερη και την τρίτη. Στο μήκος το οποίο εσείς θέλετε, πάω εγώ να το κάνω λίγο πιο μεγάλο για να το δείτε και πώς φαίνεται καλύτερα. Είπαμε, υπολογίζετε το πλάτος του τραπεζιού σας και το μήκος του τραπεζιού. Λοιπόν, τελείωσα. Τώρα εγώ δεν θέλω να μου τραβάει καθόλου, που σημαίνει ότι θα περάσω εδώ δίπλα, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα περάσω την άλλη μου θηλιά, να κλείσω με β και πάω να κάνω πάλι αυτή τη φορά 5 αλυσίδες, 1, 2, 3, 4, 5. Θα μπω εδώ μέσα στην τρυπίτσα, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω με άρρηκτο και πάλι 5 αλυσίδες, 1, 2, 3, 4, 5. Θα μπω εδώ μέσα στην άλλη μου τρυπίτσα, θα βάλω το βελονάκι μου μέσα, θα τραβήξω την κλωστή μου, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω με άρρηκτο. Αυτό θέλω να μου το κάνετε μέχρι να τελειώσει η σειρά σας. Πάω στο τέλος, να βάλω το βελονάκι μου, να τραβήξω, να πάρω κλωστή, να κλείσω με άρρηκτο και θα κάνω και 1, 2 αλυσίδες και θα μπω στο ίδιο σημείο, να τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω με άρρηκτο. Τώρα θα πάρω κλωστή, την περάσω μέσα από τη θηλιά μου και πάμε να κόψουμε την κλωστή μας. Και θα σας δείξω πώς θα κάνετε τις φούντες σας. Εγώ θα χρησιμοποιήσω την παλάμη μου, θα βάλετε ένα αντικείμενο και θα πάμε να κάνουμε 15 φορές γύρω από το σημείο που θα βάλετε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Τώρα θα το βγάλετε, θα πιάσετε τις κλωστές όλες μαζί και βλέπετε που έχω τα δάχτυλά μου, θα τα περάσετε από κάτω, από τα δάχτυλα, επάνω και θα βάλετε ακριβώς αυτό, εδώ, την κλωστή, εφόσον την έχετε κόψει, την κλωστή αυτή θα την περάσετε μέσα από τη θηλιά σας και θα τραβήξετε. Στη συνέχεια θα πάρετε το βελονάκι σας, θα πάρετε την κλωστή, θα την περάσετε μέσα από τις θηλιές και μετά την κλωστή θα την ξαναπεράσω μέσα από την άλλη μου θηλιά και τραβάω προς τα επάνω. Λοιπόν, εσείς θα πάτε να κόψετε τις κλωστές σας, εγώ δεν θα τις κόψω και θα τις βάλετε ακριβώς στο σημείο που είναι τα ενώματα, εδώ ακριβώς. Θα την περάσετε μέσα και θα την ράψετε. Αυτό εδώ είναι το σχέδιό μας. Ελπίζω να σας άρεσε. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.